Ακούστε να δείτε. Κάναμε άντρες έτοιμοι για όλα. Άντρες έτοιμοι για όλα. Ναι, εκείνη την ωραία στήλη που έχεις. Επειδή όμως είχα κανονίσει για τον Γιάννη να κάνουμε water ski και είχε πάρα πολύ κύμα, ναι. Α, σκι να κάνετε. Ναι, είχε πάρα πολύ κύμα, δεν μπορούσαμε και έπρεπε να σκεφτώ μία φάρσα. Θα τη δείτε τη φάρσα, δεν θα σας την πω. Αυτό όμως που θα σας πω είναι ότι το ξέρατε ότι ο Γιάννης Παλιάρας έχει κάνει παγκόσμια καμπάνια με τον George Clooney και τον Γκαμπριέλ Μπατιστούτα. Κοροϊδεύετε. Όχι, δεν κοροϊδεύω. Ο Μπατιστούτα είναι ποδοσφαιριστής. Είναι ο ποδοσφαιριστής, ο παλιός, ο οποίος ήταν θεός. Ήταν από τους πιο ωραίους ποδοσφαιριστές. Που έκανε και Αρμάνι, έκανε και ένα σωρό άλλες καμπάνιες. Ναι. Επίσης, παιδιά μου, ξέρετε πόσες φορές έχει έρθει κοντά στην οικογένεια ο Γιάννης Παλιάρας? Ποια οικογένεια? Στο να κάνει οικογένεια. Θα τα δείτε και αυτά. Μας μίλησε και για το σώμα του, αν έχει πάρει ποτέ αναβολικά. Γιατί πολλοί πιστεύουν. Έχει κάνει επεμβάσεις πολλές. Μας μίλησε για απαγορευμένες ουσίες. Μας μίλησε γενικά για όλη αυτή την έντονη ζωή που κάνει τόσα χρόνια. Εσύ είσαι καλός άνθρωπος, του κάνεις φάρσα. Ναι. Και εγώ λοιπόν μετά από όλα αυτά του έκανα μια φάρσα. Πάμε να τα δούμε. Πάμε. Θα συζητηθούμε πολύ. Πάμε. Στο σημερινό Άντρες Έτοιμοι για Όλα φιλοξενούμε ένα πάρα πολύ γοητευτικό άντρα. Του αρέσει συχνά να προκαλεί με τις δηλώσεις του. Δουλεύει ως μοντέλο και ως ηθοποιός. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Παλιάρας. Μόλις ξυπνώ, στον καθρέφτη μου κοιτώ, τι ωραίο είναι τεκνό, αυτό να μην αβασκαθώ στο λεξικό. Πόσο χρονών είσαι? Σε λίγο θα γίνω 41. Όταν ξεκίνησες ήταν εκείνη τη στιγμή Φώτης Γιαννιώτης, Μάνος Πανταζής. Και βγαίνει και ο Γιάννης Παλιάρας. Σε πόσο χρονικό διάστημα έφυγες μπροστά μόνος? Εγώ γενικά μπαίνοντας στον χώρο του modeling με βοήθησε πάρα πολύ, όπως ξέρεις και εσύ, να ξεχωρίσω το σώμα μου. Νομίζω ότι είναι το χαρακτηριστικό μου ακόμα και σήμερα. Θέλω να μου πεις ακριβώς την ατάκα που μας λες όταν είμαστε όλοι παρέα. Ποιος έφερε πρώτος στην Ελλάδα τι? Λοιπόν, αυτή η ατάκα που λέω χρόνια και ήρθε η ώρα να την πω και δημόσια, μάλλον, είναι ότι εγώ έχω φέρει τους κοιλιακούς στην Ελλάδα. Είναι δικιά μου εισαγωγή και τα έχω κατοχυρώσει. Έχεις κάνει ποτέ χρήση αναβολικών ουσιών? Όχι, δεν έχω κάνει ποτέ χρήση αναβολικών. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος σαν και εμένα που έχει 20 χρόνια το ίδιο σώμα, 12 μήνες το χρόνο, να είναι αυτό το σώμα αποτέλεσμα αναβολικών. Πρώτον, γιατί κανείς δεν μπορεί να παίρνει 20 χρόνια συνεχόμενα και γιατί ακριβώς τα αναβολικά έχεις πολύ μεγάλες αυξομοιώσεις στο σώμα. Αλλά δεν μπορεί να δούμε έναν άνθρωπο να είναι ίδιο το σώμα του στο πέρασμα των χρόνων όπως είμαι εγώ. Έχεις μετανιώσει για κάποια δήλωσή σου? Γενικά, σαν άνθρωπος είμαι πολύ αθόρμητος. Και δεν μετανιώνω για τα πράγματα που κάνω και λέω. Αρκετοί σε θεωρούν ψώνιο. Τι έχεις να πεις? Δεν θέλω να κατηγορήσω όλα τα παιδιά που λέμε αυτός ψωνίστηκε. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο να τα βρεις με τον εαυτό σου και να κρατήσεις τις ισορροπίες σου όταν από τη μια μέρα στην άλλη, εκεί που δεν σε ξέρει η μάνα σου, βγαίνεις στον δρόμο και σου μιλάνε όλοι. Πες μου μια δουλειά στο modeling που τη χάρηκες πάρα πολύ. Πηγαίνω σε ένα casting για γυαλιά ηλίου και κλείνω την παγκόσμια καμπάνια της μαζί με τον Γκαμπριέλ Μπατιστούτα και τον George Clooney. Δηλαδή εκεί που παρακαλούσα για μια δουλειά 500 ευρώ από ένα show, μου παρουσιάστηκε μια δουλειά 20.000 ευρώ. Τόσες γυναίκες, καμία δεν σου έκανε για οικογένεια? Γενικά αγαπώ πάρα πολύ τα παιδιά. Έχω έρθει πολλές φορές, 2-3 φορές κοντά στο γάμο και στο παιδί. Την πρώτη φορά ήμουν πάρα πολύ μικρός, τη δεύτερη φορά δεν ήταν κατάλληλες οι συνθήκες. Πώς αντιμετωπίζεις το αντρικό φλερτ? Εντάξει, μικρός ήμουν λίγο πιο αμηχανός. Μεγαλώνοντας, επειδή γίνεται και περισσότερο και επειδή, όπως βλέπεις και εσύ, πλέον οι ομοφυλόφιλοι άντρες είναι πάρα πολύ σε σχέση με παλιά, ότι πλέον έχει μπει στη ζωή μας αυτό. Τι έχεις βάλει πάλι στο μυαλό σου? Λοιπόν, βρισκόμαστε στη Βούλα, το πρώτο υπαίθριο γυμναστήριο πάνω στην παραλία στην Ελλάδα, στα πρότυπα του Μαϊάμι και του Λος Άντζελες. Παιδικά χρόνια? Είχα πολύ ευτυχισμένη παιδική ηλικία. Μεγάλωσα στον Άγιο Δημήτριο. Αυτό που με ενοχλεί, ξέρεις ποιο είναι? Αυτό που με ενοχλεί είναι που σε παίρνω και μου κλείνεις το τηλέφωνο. Ναι, γιατί? Ναι. Ρε φίλε, γιατί? Τι κάνεις ρε μεγάλη? Τι κάνεις ρε φίλε? Τι κάνεις? Γιατί το ποτέ γιατί το παίρνω αυτά? Τι είσαι? Τι είμαι? Ναι, τι είσαι? Δεν κατάλαβα. Είμαι σπρώξου ρε. Ωπα ρε ψηλέ. Κάτσε ρε, τι να πάω να πετάει τα ποτήρια κάτω? Πού νομίζω ότι βρίσκεται? Δεν ξεκόλα σου λέω. Τι θες τώρα? Ξεκόλα σου λέω, σου είπα, ξεκόλα. Παιδιά, παιδιά. Πας καλά? Μη παιδιά.
Όπα, παιδιά, όχι. Κάτω να έξω, ρε. Έλα, ας το προσέξουμε. Παιδιά, δεν μπορεί να πρέσει. Παιδιά, χτύπησε. Τι? Για πες, Γιάννη. Δεν έχεις κάτι. Τελειώ. Σίγουρα. Χαλάρωσε λίγο, βάλε λίγο ένα παγάκι αν θέλεις, αλλά δεν έχεις κάτι. Βάλε μου λίγο, ρε Γιάννη. Φέρε μου λίγο πάγο. Δεν έχεις κάτι. Φέρε μου λίγο πάγο κάποιος. Δεν έχεις κάτι. Φέρε μου λίγο πάγο. Γιάννη, τι έγινε? Τι? Πες μου. Ο Στέλιος μιλούσε με τον παιδί που ακύρωσε το γύρισμα για τα σκι και τσαντίστηκε επειδή του ακύρωσε το γύρισμα και πέταξε το ποτήρι. Δηλαδή με το ποτήρι ήρθε ο άλλος να κάνει τώρα τη σκηνή. Έκανες Εσύ και γιατί μια δεν το μαλακία, είπες τίποτα? είπες Το κάτι. ποτήρι. Τι Το ποτήρι? Αυτό το Ποιες ποτήρι. πρόλαβα, ρε, Εσύ γιατί δεν το είπες Σας κάτι? έπληξες και τους δύο. Και ήταν λάθος αυτό που έκανες, αν θες τη γνώμη μου. Αλλά το παλικάρι που πετάχτηκε και στον είπε τόσο απότομα για το ποτήρι ήταν και αυτός λάθος. Φέρε λίγο. Μπορούσε να σου πει ήρεμα ρε φίλε τι έγινε. Φέρε μου λίγο νερό. Τι κάνεις εκεί πέρα ρε μεγάλε. Πάρε λίγο. Αν θες τη γνώμη μου Στέλιο. Έχω σπάσει την πίτη, δες λίγο. Για δες να δεις. Όχι ρε δεν έχεις τίποτα. Δες τον λίγο. Κουνάει. Γιάννη. Κουνάει. Μια χαρά είναι. Βάλε λίγο. Ξέρω ρε μαλάκα από αυτά. Πλάκα μου κάνεις ρε μαλάκα. Μη σου ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα επίτηδες το κάνατε. Και εσύ ρε μαλάκα. Να κάνω ρε φίλε. Θα μας δώσουμε. Κανάκι. Εδώ ποτήρια κάτω δεν πετάμε. Καλά. Φώτη και Μαρία, σας αγαπώ, είστε γλυκύτατοι. Μου αρέσει ο τρόπος που διακομωδείτε την καθημερινότητα, οπότε πραγματικά οτιδήποτε ακούσω από εσάς για μένα ακόμα και άσχημο δεν θα με ενοχλήσει ποτέ. Ευχαριστώ. Να σου πω κάτι. Ο Γιάννης Παλιάρας ξέρει πάρα πολύ καλά τι κάνει. Γι' αυτό που είπα ότι ρε παιδί μου, οι δηλώσεις δεν τις μετανιώνω. Αυτό πάντως που του έκανες. Δεν τρέπεσαι. Ρε Δεν Καραγκιόζη. τρέπεσαι Και λίγο. τα κουνιέται με τούλα. Και ήρθε και την κούναγε. Στο φίλο σου ρε. Ξέρω από αυτά δεν μου λέει. Βέβαια και εκείνος τους κοίταζε από την άλλη. Και η άλλη ήταν κάτω και δεν τα μαλλιά. Πόδια, χέρια και όλα. Ήταν Κοίταξε, ωραίο. στη φάρσα, επειδή έχω υποστεί φάρσα, δεν ξέρεις εκείνη την ώρα πώς να το αντιμετωπίσεις. Δηλαδή, όταν γίνεται κάτι πάρα πολύ έντονο εκείνη τη στιγμή, Δεν θα πεις να τους χωρίσει βρε Φώτη. δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσεις. Καταρχάς είναι 3 μέτρα, Εκείνη την ύψος. ώρα. Θέλω να σας πω κάτι για τον Γιάννη για όλες τις δηλώσεις που κάνει, ότι ό,τι και να πει σε εμάς που είμαστε φίλοι του στην παρέα να γελάσουμε, το ίδιο μπορεί να πει και στις κάμερες. Φυσικά αυτό πολλές φορές παρεξηγείται. Δεν παρεξηγείται, όχι. Εντάξει, εγώ το λέω για Πάντως αυτούς που έχετε το πολύ παρεξηγούν. πλάκα η παρέα. Εσύ ρε, γιατί δεν έχεις κάνει τους κοιλιακούς τους Παλιάρα. Τους είχα, Φώτη μου. Σιγά. Πώς γίνεται ένα 80 να δουλεύω με 2 μέτρα. Κάτσε, ρε, Για γκουγκλάρε Γιατί λίγο. σου λέει, Γκουγκλάρε λίγο Στέλιος 20 Χαταμπάκη. χρόνια λέει είναι έτσι. Ναι, αλλά είναι και οικογενειάρχης ο Στέλιος. Έχει άλλες Εγώ τα πήρα στην πρώτη γέννα. Ο άλλος να γέννησε, έχει ένα γιο. Έχει γεννήσει. Άμα Άσε μετά που τη εγώ τώρα γέννα, είμαι. τη γέννα, ξέρεις, δεν ξέρεις, είναι Μαρία, κυρία. το σημαντικότερο που είμαι τηλεοπτικό πρόσωπο που είμαι εγώ τώρα. Είναι και τηλεοπτικό πρόσωπο. Έλα, φτάνει, ζάρι τώρα. Λοιπόν, άντε ποιος πια. κερδίζει. Μπράβο, όμως, Ισοπαλία.